Είναι ένα ακόμα βίντεο. Today we gonna play. Σήμερα θα παίξουμε. Θα συνεχίσουμε το Clash of Clans. Είμαι προς το Goodcraft. Παίξουμε λίγο Goodcraft. Παίξουμε λίγο Skywars. Συγγνώμη γι' αυτό. Να είμαστε, start the game. Ναι, μου σβήστηκε το Skywars. Οπότε θα παίξουμε Clash of Clans, ξανά. Έλα, λάθος. Ωραία. Clash of Clans, Clash of Clans. Μάγκες, αυτό είναι το δεύτερο βίντεο και σε ακόμα 8 βίντεο με screen record. Θα κάνουμε ένα special βίντεο περίπου 30 μόνο. Και τι παιχνίδι θα είναι, δεν έχω ιδέα. Λογικά θα είναι πολλά. Θα είναι λογικό FIFA, Clash, Top Level, Goodcraft, everything. Γεννήσω λογικά μια σειρά με Minecraft. Θα είναι που θα είναι survival ο κόσμος, φυσικά. Να είμαστε. Δυστυχώς δεν έχω παίχτες ομάδες, sorry. Αλλά όπως είπα στο προηγούμενο επεισόδιο, κάναμε μια επιθεσούλα. Οπότε θα παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι. This other game is top 11. No. It is the top 11. Fuck. 3. Yes. Okay. 3 δρακάκια. Πάλι σου χαμηλή μπαταρία. Θα πάρει δράκι λίγο πιο γρήγορα και με το που τελειώσουν οι παίχτες μας θα πάμε για μια επιθεσούλα.